Ποιος σας έχει πει ότι το καλοκαίρι δεν είναι full στοιχηματική περίοδος? Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Dinner is Ready. Ελάτε μαζί μου να σας δείξω για ποιο λόγο εδώ και 9 χρόνια έχουμε μοιράσει στους συνδρομητές μας πάνω από 140.000 μονάδες κέρδους με στοιχεία και αποδείξεις. Και για ποιο λόγο το καλοκαίρι κάθε χρόνο σε εμάς είναι full betting season. Κανάλι Sing Beam, το κανάλι του rugby, του πόλου και του μηχανοκίνητου αθλητισμού. Το πρωτάθλημα NRL στο rugby δεν σταματάει ποτέ το καλοκαίρι, μιας και διεξάγεται στην Αυστραλία. Το καλύτερό μας άθλημα είναι παρόν, με συνεχή bet. Παγκόσμια πρωταθλήματα Rugby Union κάτω των 20, σε άνδρες και γυναίκες. Ευρωπαϊκά και παγκόσμια πρωταθλήματα μικρών ηλικιακών κατηγοριών σε πόλο και πάνω απ' όλα αυτό το καλοκαίρι Ολυμπιακοί αγώνες. Με τους αγώνες πόλο, ανδρών και γυναικών, αλλά και φυσικά εκτός από αυτά μηχανοκίνητο αθλητισμό με Φόρμουλα 1 και NASCAR. Κανάλι Μπαχαχόλικ. Το μπάσκετ δεν τελειώνει ποτέ. Φυσικά ούτε το καλοκαίρι. Πόσο μάλλον όταν είναι γεμάτο κάθε καλοκαίρι με αγώνες ευρωπαϊκούς και παγκόσμιους της FIBA. Κάτω των 20, κάτω των 19, κάτω των 21 σε άνδρες και γυναίκες. Είτε ευρωπαϊκά είτε παγκόσμια πρωταθλήματα. Και εδώ Ολυμπιακοί αγώνες. Ασταμάτητη δράση σε μπάσκετ ανδρών και γυναικών, βόλεϊ ανδρών και γυναικών, handball ανδρών και γυναικών. Καλάρι Φουτιμπόρο. Μπορεί οι αγώνες του ποδοσφαίρου να μειώνονται, αλλά φέτος το καλοκαίρι έχουμε το Euro. Και εκτός από το Euro, κάποια πρωταθλήματα λειτουργούν ειδικά το καλοκαίρι. Κανάλι Gold. Το κανάλι Gold είναι έτσι κι αλλιώς από τη φύση του κανάλι που λειτουργεί 12 μήνες το χρόνο, μιας και προσφέρει ειδικές πληροφορίες από οπουδήποτε υπάρξουν. Λίγα bet, μεγάλη επιβεβαίωση, μεγάλα ταμεία, μεγάλα κέρδη. Κανάλι Παγκόσμιου Τζίρου. Ο πραγματικός παγκόσμιος τζίρος που ίσως είμαστε οι μοναδικοί στην Ελλάδα που τον προσφέρουμε. Τζίρος που αποτελεί το 100% του τι παίζεται ανά την Ελλάδα, ανά την Ευρώπη, ανά την Ασία, ανά την Οκεανία, ανά όλο τον κόσμο. Και όχι ένα μερικό κομμάτι του τζίρου που δίνουν οι υπόλοιποι. Ειδικές πληροφορίες, συγκεκριμένη στόχευση, συγκεκριμένη αναφορά το πού παίζετε και τι παίζετε. Μετά από όλα αυτά, εσείς επιμένετε ότι το καλοκαίρι είναι μη στοιχηματική σεζόν. Αν δεν σας αρκούν αυτά, να πούμε τότε και για τα δώρα που δίνουμε. Κάθε καλοκαίρι λοιπόν, κάποιοι υπερτυχεροί από τα κανάλια μας πηγαίνουν δωρεάν τριήμερες διακοπές με δικά μας έξοδα. Και στοίχημα και κέρδη και δωρεάν διακοπές. Είμαι ο Dinner is Ready. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Σας περιμένω να μιλήσουμε από κοντά και να γνωριστούμε.